ενεργός πολίτης είναι ό,τι καλύτερο σε έναν Δήμο, σε μια τοπική κοινωνία. Ίσως πιο πολύτιμο και από την ίδια τη διοίκηση και από τους ερετούς, η ύπαρξη ενεργών πολιτών. Οι ενεργοί πολίτες, κύριε Πρόεδρε, διεκδικούν, συμμετέχουν σε πρωτοβουλίες είτε οργανωμένες των πολιτών, είτε πρωτοβουλίες του Δήμου για σκοπούς κοινωνικούς, περιβαλλοντικούς και άλλους. Από εκεί και πέρα, έχω την γνώμη ότι η καταδίωξη υπηρεσιών του Δήμου που βρίσκονται με τοπικά απέναντι σε καιρικά φαινόμενα, σε χιόνια, σε πάγους, σε πλημμύρες, σε φωτιές, απέναντι στους ανθρώπους που επιμερόνυχτα έχει συμβεί να μην κοιμηθούν, για να είναι η υπόλοιπη κοινωνία όσο γίνεται ασφαλής. Η καταδίωξη αυτών των υπηρεσιών και τελικά ποιος είναι ο σκοπός δηλαδή, να μην υπάρχει πολιτική προστασία, να πληρώσει ο Δήμος ένα πρόστιμο, δεν μπορώ να καταλάβω. Εγώ πάντως δίνω και πάλι συγχαρητήρια στον συμπολίτη. Θέλω να πάρει πάλι τον λόγο αν θέλει και παρακαλώ κύριε Πρόεδρε, να μας πει τι θέλει να διασφαλίσει, ποιο δάσος, ποια δασική έκταση, ποια περιοχή, μια γωνίτσα στον παράδρομο της Εθνικής, στη Μάντρα, όπως είπε ο πρώην Δήμαρχος του Βαρδαξή, τι θέλει ακριβώς να διασφαλίσει, πέραν από την δημοσιότητα των 15 λεπτών, τι άλλο θέλει να διασφαλίσει, στρεφόμενος εναντίον της πολιτικής προστασίας. Και βέβαια, επειδή ο συμπολίτης μας είναι και καταξιωμένο πολιτικός τέλεχος και υποψήφιος διαχρονικά και μονίμως, εγώ θέλω να ζητήσω και την άποψη της παράταξης, η οποία τον έχει συνεργάτη και στέλεχος, αν υιοθετεί αυτές τις καταδιώξεις και αυτές τις τακτικές, οι οποίες βέβαια, να παρατηρήσω, αλλά θα επανέλθω σε αυτό σε άλλη ευκαιρία, είχαν ανασταλεί για 4 χρόνια και ξεκίνησαν μόλις πρόσφατα. Θέλετε να απαντήσετε? Βεβαίως και ακούμε, βεβαίως και θέλω και σας ευχαριστώ για αυτόν τον λόγο. Δεν στρέφομαι κατά της οργάνωσης της πολιτικής προστασίας. Πλην όμως, ό,τι υπάρχει για πολιτική προστασία είναι τελείως, μα τελείως παράνομο. Ερώτηση πρώτη, κύριε Δήμαρχε. Είστε πρόεδρος της πολιτικής προστασίας. Ναι, την άκουσα. Τι θέλετε να διασφαλίσετε εκεί πέρα, στο κομματάκι εκείνο, τι θέλετε να σώσετε, τι είναι αυτό που διαταράχθηκε. Έκρηξη περιβαλλοντικών όρων. Έχετε πάρει. Εκεί τι κακό κάναμε. Τι κακό κάνατε. Καταστροφή του περιβάλλοντος. Τι, πείτε. Αυτό θα όταν έρθουν η ειδική υπηρεσία επιθεωρητών περιβάλλοντος θα σας ενημερώσουν. Εντάξει. Όμως, θα ήθελα να κάνω... Θα ήθελα... Παρακαλώ. Η Δημάρχου ήταν αυτή, κύριε, την απάντηση. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, αλλά επιτρέψτε να συνεχίσω. Γιατί ζητάει και εξηγήσεις από την πολιτική, από τη συνεργασία που πραγματικά ήμουν και είμαι μέλος της. Και θα απαντήσετε εσείς για τη συνεργασία. Πάντως, επειδή έχετε την αυταπάτη... Οι απαντήσεις θα δοθούν μέσω της κυρίας Ράικου. Ναι. Ευχαριστώ. Επειδή βλέπετε ότι δεν μπορείτε να απαντήσετε. Συγγνώμη. Δεν με αφήνει ο πρόεδρος. Όχι, ακούστε κύριε, ακούστε. Έχετε την αυταπάτη και την ψευδαίσθηση ότι ο καταγγέλων είναι πάνω από όλους και δεν κρίνεται. Ο καταγγέλων πρώτος κρίνεται. Πρώτος κρίνεται ο καταγγέλων. Άρα, πριν πάρετε τον λόγο για να κάνετε τη φιγούρα σας εδώ μέσα, να είστε έτοιμος να απαντήσετε. Δεν είχατε απάντηση, κύριε. Και επαναλαμβάνετε το ερώτημα. Τι θέλετε να διασφαλίσετε εκεί πέρα στο παράδρομο. Στο παράδρομο της Εθνικής. Καταλάβατε, από εδώ και μπρος θα μιλάμε μέσα σε αίθουσες ή εδώ ή δικαστηρίων. Ποινικών ή οτιδήποτε άλλο. Άρα δεν έχετε τίποτα. Ξέρουμε και πώς κάνετε τις μηνύσεις σας και πώς τις παίρνετε πίσω. Αφήστε τα αυτά όταν αρρωσταίνετε. Ακούστε, κύριε. Επαναλαμβάνω. Τι θέλετε να διασφαλίσετε στο παράδρομο της Εθνικής. Απαντήστε επιτέλους. Τη Ράη που θα μας απαντήσει. Εσείς που φέρετε την πολεοδομία βορείου τομέως. Εσείς που κυνηγάτε τις υπηρεσίες και την πολιτική προστασία και την καθαριότητα. Τι θέλετε να διασφαλίσετε στο παράδρομο. Θα απαντήσετε ναι ή όχι. Να μην κάνει η Δημοτική Αρχή παρανομίες. Τις έδωσε η πολεοδομία του βόρειου τομέα. Τις ξέρετε. Ναι, δεν τις ξέρω. Μα τις έδωσα από το site σας
που εσείς ο ίδιος τις βγάζετε τις φωτογραφίες. Εσείς τι θέλετε να προστατέψετε εκεί? Υπήρχε κανένα δεντράκι, υπήρχε κανένα παρκάκι, κάτι, υπήρχε χλόι, υπήρχε κάτι που ανησυχήσατε γι' αυτό? Γιατί πήγατε εκεί? Είναι δημόσια Εμείς δασική πήγαμε την πολιτική έκταση. προστασία. Είναι, Δημόσια δασική έκταση. είναι εκεί δημόσια, αυτό ήθελα να ακούσω. Εκεί είναι δάσος δηλαδή για εσάς. Ναι. Μάλιστα. Κυνηγήθηκε η κυρία Ταμβάκη από το δασονομείο και το δασαρχείο. Εκεί που έκανε παλιά σταθμό μεταφόρτωσης. Η απάντηση λοιπόν είναι, ότι για σας εκεί είναι δάσος. Εντάξει. Αυτή είναι η απάντηση. Όχι για μένα, ναι. Όχι για μένα, ναι. Για τους νόμους αυτού του κράτους. Εσείς κύριε που είστε ευαίσθητος για το δάσος, δεν ανησυχήσατε? Ναι. Εντάξει, ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, συνεχίζω κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε, πάλι ανασκαλέστηκε το θέμα του πόρταλ και εγώ είχα χρησιμοποιήσει μια παροιμία, δεν θέλω να το ξαναπώ, γιατί δεν είναι και ευφυές να λέμε τα ίδια και τα ίδια. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αν θέλουν κάποιοι συνάδελφοι να ακούγονται συνέχεια και να επαναλαμβάνονται αυτά που τόσο σόκαραν τους πολίτες πριν ένα χρόνο όταν αποκαλύφθηκαν, εμείς δεν έχουμε πρόβλημα. Ο φάκελος έχει συμπληρωθεί, είναι στη διάθεση του συναδέλφου. Εάν βρει οποιαδήποτε πρακτικό απομαγνητοφωνημένο ή αν έχει έναν μάρτυρα, ότι εγώ είπα ότι πήγε στη δικαιοσύνη και γίνεται εισαγγελική έρευνα, εγώ παρετούμε από δήμαρχος. Αν το βρείτε αυτό, κύριε συνάδελφε, εγώ ποτέ δεν είπα αυτό. Είπα ότι γίνεται έρευνα εδώ από εμάς, από την αντιδήμαρχο. Μισό λεπτό. Και στο τέλος θα διαβιβαστεί. Αυτό είπα. Ποτέ δεν είπα. Ποτέ δεν το. Ποτέ. Αλλά σας προκαλώ εγώ. Θα το βρείτε αυτό, γιατί και εσείς τα ίδια τώρα. Το ίδιο πράγμα. Εδώ πέρα λόγια να λέμε, δεκάρικα να ακούγονται, πυροτεχνήματα να εκτοξεύονται. Σας προκαλώ. Φέρτε τα πρακτικά που το είπα εγώ αυτό. Από εκεί και πέρα. Διασπαθήσατε, αφού το θέλετε έτσι, 250.000 ευρώ. Κανένας δεν μπορεί να δικαιολογήσει αυτό το ποσό σε τι υπηρεσίες πήγε. Όλοι αναγνωρίζουν. Σε εσάς, ναι. Σε εσάς. Βεβαίως, σε εσάς. Λοιπόν, σε εσάς, στην παράταξη, στο συνδυασμό που προσωπείτε. Λοιπόν, όλοι αναγνωρίζουν από τον υπάλληλο έως και την εταιρεία ότι αυτές οι υπηρεσίες δεν παρασχέθηκαν. Τι άλλο θέλετε να σας πούμε? Θέλετε επίτηδες να το στείλουμε και εκεί που είπατε? Οι υπάλληλοι θα έχουν τον πελάτη τους. Και όχι μόνο βέβαια. Αυτό θέλετε? Πάρτε το λόγο και πείτε το. Θέλω δήμαρχε να το στείλει στον εισαγγελέα. Πείτε το. Πείτε το. Δήμαρχε. Πείτε το. Να μην με απειλείτε. Όχι, πείτε το. Ακούστε. Εγώ δεν το έχω πει ποτέ. Πείτε το εσείς. Είπατε. Πείτε το και θα το στείλω αύριο. Είπατε. Πείτε το, σας προκαλώ. Είπατε. Έτσι. Αν νομίζω ότι μπορεί να σας προκαλέσει ένας απλός δημοτικός σύμβουλος, με γεια σας και χαρά σας. Εγώ θα σας πω το εξής. Σε συζήτηση που έγινε εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο, ερωτήθηκε η διοίκηση και εσείς συγκεκριμένως πού βρίσκεται το θέμα της καταγγελίας για το πόρταλ κατασκευή site του Δήμου. Εντάξει. Και είπατε ότι θα ολοκληρωθεί ο φάκελος και θα πάρει τον δρόμο της δικαιοσύνης. Αυτό είπατε. Το είπατε. Λοιπόν, εγώ τι είπα? Όχι. Εσείς είπατε ότι βρίσκεται στη δικαιοσύνη και γίνεται έρευνα. Αυτό είπατε. Τώρα το λέτε. Αν παραδρομής το είπα αυτό, η τελευταία τοποθέτησή μου διορθώνει την πρώτη. Αυτό είπα. Και αυτό είπατε. Εντάξει, και απλώς ήθελα μια ενημέρωση. Πού βρίσκεται αυτό? Τίποτα. Ο φάκελος πάντως μαζί με τις απαντήσεις της εταιρείας και τις απαντήσεις όλων των υπαλλήλων που εμπλέκονται είναι στη διάθεσή σας. Ενημερώσετε το Δημοτικό Συμβούλιο. Εμένα. Έχει σχηματιστεί φάκελος. Ενημερώσετε το Δημοτικό Συμβούλιο. Εγώ δεν έχω κάνει την κίνηση αυτή ακόμα, γιατί σας είπα τι θα συμβεί. Αν θέλετε να την κάνω, δηλώστε. Λοιπόν, για το site, το οποίο πράγματι είναι πολύ βαρύ, αργό και αντιλειτουργικό, ήδη συγκεντρώνονται προσφορές της τάξης των 5 και 6.000, βέβαια όχι των 250.000 ευρώ, γιατί πρέπει να πάμε σε νέο site. Τα υπόλοιπα τα είπε ο κύριος Τσούλος και τον ευχαριστώ πολύ. Όσο για τις καθυστερήσεις και πληρωμές εργολάβων και προμηθευτών, πρέπει καταρχήν να σας πω, και είναι δικαιολογημένο να μην το γνωρίσετε, εγώ πρόσφατα το έμαθα, ότι οι δαπάνες, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, οι πληρωμές δηλαδή, πρέπει να βρίσκονται κοντά σε μία αντιστοίχηση με τα έσοδα. Μπορεί να έχουμε αποθεματικό, ποτέ δεν είπα βέβαια εγώ αυτές οι συνάδελφοι για 9 και 10 εκατομμύρια. Ούτε αυτό το έχουμε ποτέ. Λοιπόν, μπορεί να έχουμε ένα ικανοποιητικό υπόλοιπο ταμιακό. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι μπορούμε να εκταμιεύουμε όσο θέλουμε, χωρίς όρια,
όταν και τα έσοδα δεν συμβαδίζουν σχετικά. Μέχρι ένα ποσοστό μπορούμε να ξεφεύγουμε από τα έσοδα στις πληρωμές μας. Γι' αυτό ενδεχομένως σας είπαν ότι κάποιες πληρωμές μένουν πίσω. Ωστόσο, εγώ δεν έχω πρόβλημα να μας πείτε και πιο συγκεκριμένα ποιος εμπολάβος παραπονέθηκε και ποιος προμηθευτής, για να καταλάβουμε και για ποιους ανησυχείτε. Για τα κολονάκια θέλω να πω ότι μόλις μας παραπονούνται οι πολίτες ότι αφαιρούνται κολονάκια, οι σιδεράδες μας δεν είναι και πολλοί, δύο είναι. Βασικά ο κ. Σωτηράκης είναι ο εξειδικευμένος και ο έμπειρος. Τις επόμενες ημέρες τα επανατοποθετούν. Αλλά τα ξαναβγάζουν. Και στις συνελεύσεις της Νέας Ερυθρέας που μας παραπονέθηκαν για αφαίρεση κολονακίων, τις επόμενες μέρες τοποθετήθηκαν. Και έχουμε και ένα απόθεμα κολονακίων και έχουμε παραγγείλει και νέα κολονάκια τα οποία θα βιδώνουν υπόγεια, θα στρίβουν δηλαδή και δεν θα μπορούν να αφαιρεθούν. Για τα κηπαία, που φυσικά πιστεύω ότι θα μιλήσει ο αρμόδιος αντιδήμαρχος, εγώ περιορίζομαι να πω ότι σταδιακά και βαθμιδών χάλασαν τα μηχανήματα 1, 2, 3, υπήρξε και ημέρα που είχα χαλάσει όλα. Όμως έχουν αρχίσει να παραλαμβάνονται μηχανήματα και μετά από μία περίπου εβδομάδα, 5 μέρες, μία εβδομάδα που πραγματικά υπήρχε κρίση έξω, η κατάσταση σταδιακά αποκαθίσταται. Όμως μου δίνει την ευκαιρία να πω ότι η Κηφισιά, η Νέα Ερυθρέα και η Εκάλη ήταν με 6 GCB. 6 GCB δεκαετιών, επιβαρημένα, με ένταση εργασίας, γιατί ξέρετε πολύ καλά και τη διοίκηση τι βλάστηση έχουμε, γιατί είμαστε ο πρώτος δήμος στην Ελλάδα στα κηπαία απορρίμματα και δεν έγινε μία κίνηση τόσα χρόνια για να ανανεωθεί έστω σταδιακά ο στόλος και να έχουμε σιγά σιγά νέους φορτωτές. Εμείς προγραμματίζουμε, ήδη έχουμε εντάξει την προμήθεια 2 νέων φορτωτών και βεβαίως εγώ ισχυρίζομαι ότι η κατάσταση είναι πολύ καλύτερη από τα χάλια, ειδικά του δευτέρου εξαμήνου του 2014. Για τα οικόπεδα Καλαμάρων, στον πρώην Δήμαρχο, θέλω να πω ότι τα περιέφραξε όπως είχε δικαίωμα, διότι είναι ιδιωτικό. Αυτό δεν είναι απαραίτητο. Υπήρχε μεγάλη διάσταση στις απαιτήσεις, ήθελε να πάρει 400.000 ευρώ, του δίναμε 210.000 ευρώ, υπήρχε μεγάλη διάσταση. Αυτό το οποίο έκανε βέβαια, ξέρει πολύ καλά, του το έχω πει, ότι σημαίνει τη διακοπή του διαλόγου με τον Δήμο, όμως αγαπάει ο Θεός, λένε το κλέφτη, αγαπάει και τον νοικοκύρη. Εν πάση περιπτώσει, εδώ δεν είμαστε βέβαια ακριβώς νοικοκύριδες. Θέλω να πω ότι με την κύρωση της πράξης εφαρμογής στο συγκεκριμένο σημείο, κύριε Δήμαρχε, θα υποχρεωθεί, γιατί είναι έτοιμη η κύρωση της πράξης εφαρμογής, εκεί στην περιοχή του Ζητηνίου, θα υποχρεωθεί να δεχθεί, θέλει δεν θέλει, την τιμή που έχει προσελιστεί και είναι πολύ λιγότερα από αυτά που του προτείναμε εμείς. Οπότε, αργά ή γρήγορα, θα φύγουν αναγκαστικά τα σύρματα. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Πρόεδρε, κύριος Καπάτσος. Θα ήθελα, κύριε Πρόεδρε, να σας προτείνω μία παράκληση. Ζητώ από εσάς και από τους συναδέλφους, όταν ένας δημότης παίρνει το λόγο, είτε έχει δίκιο είτε έχει άδικο, να σταματήσουν τα γέλια, τα σχόλια και οι ειρωνίες. Το Δημοτικό Συμβούλιο οφείλει να είναι ανοιχτό στο να έρχεται ο κάθε δημότης και να εκφράζει την άποψή του. Είτε συμφωνούμε είτε διαφωνούμε. Μην αποτρέπουμε τους δημότες και μην τους πιέζουμε. Άλλη εμπειρία έχουμε εμείς στο να μιλάμε από το μικρόφωνο και άλλη ένας δημότης. Ευχαριστώ. Κύριος Κέλλος. Κύριε Δήμαρχε, με αυτά που είπατε προηγουμένως, είστε υποχρεωμένος να προωθήσετε το φάκελο για εισαγγελική έρευνα. Είστε υποχρεωμένος. Έχετε την ηθική υποχρέωση, μετά από όλα αυτά που υπόθηκαν, να το κάνετε. Εντάξει. Αυτό. Σας το λέω στάτης ο κύριος, εφόσον υπάρχουν κατασταλίες. Ευχαριστώ. Κύριος Κανακάκης. Ζήτησε ο κύριος Δήμαρχος να πω την άποψη της δημοτικής μας παράταξης για το συγκεκριμένο θέμα. Έχω να πω το εξής. Εμείς σαν Δημοτικό Συμβούλιο ζητάμε από τους πολίτες και από τους επιχειρηματίες να εφαρμόζουν την νομιμότητα. Πρώτη
το καθήκον λοιπόν του Δήμου και των υπηρεσιών του είναι να εφαρμόζουν την νομιμότητα στις ενέργειες και πράξεις που κάνει ο Δήμος. Και όσο ασήμαντο και αν μπορεί να φαίνεται, δεν το έχω υπόψη μου επακριβώς το θέμα αν το πρόστιμο μπήκε για κάποιες πλάκες, για κάποιους παλαιότερους που είναι μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, θα σας πω ότι έχει γίνει ένας σταθμός μεταφόρτωσης που είναι παράνομο. Ακόμα και η τότε πλειοψηφία, τα μέλη της, δεν ήξερα καν ότι γινόταν σταθμός μεταφόρτωσης. Δεν τζόδεψε ο Δήμος ούτε ένα λεπτό του ευρώ για να γίνει ο σταθμός μεταφόρτωσης. Κάποιοι άλλοι πλήρωσαν, οι οποίοι δεν έχουν ονοματιστεί μέχρι σήμερα. Παρανόμο. Αυτά δεν τα γνωρίζετε. Το θέμα το έχει αναδείξει τότε ο κύριος Πετρόπουλος. Άφησε κάποιο υπονόμενο ο κύριος Δήμαρχος ότι αρρώστησε το δικαστήριο και δεν μπήκε ο κύριος Πετρόπουλος. Σας πληροφορώ λοιπόν ότι παρόλο το δικαστήριο ήμουν εγώ. Και είπα και αυτά που είχα πει πρωτόδικα, τα είπα και δευτερόδικα. Και με ρώτησε ο εφέτης λοιπόν, ο κύριος Δήμαρχος έπρεπε να γνωρίζει ότι χρειάζεται περιβαλλοντική μελέτη. Και του λέω, κύριε Φέτα, σας είχα, τα είπα στην πρωτολογία μου, σας είπα ότι προφανώς έπρεπε να γνωρίζει. Γιατί δεν γίνεται έργο χωρίς να υπάρχει μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Και το λέει το άρθρο 28 του νόμου περί προστασίας περιβάλλοντος. Κύριε Πετρόπουλε, σας παρακαλώ. Επομένως, δεν βλέπω γιατί υποστηρίζει τόσο πολύ στο Δήμο να ακολουθήσει τις διαδικασίες που προβλέπονται από τον νόμο, να βγάλει μια άδεια. Να κάνει την εργασία. Ήταν τόσο επίγον, δηλαδή αφού ήταν τόσο μικρό το έργο να βάλει μερικές πλάκες, γιατί δεν πήγανε στο βόρειο τομέα να βγάλουν μια άδεια. Γιατί πρέπει να παρανομεί ο Δήμος. Το μικρό, ξέρετε, φέρνει το μεγάλο. Και δυστυχώς δεν θέλω να γίνονται οι μεγάλες κακοποιήσεις του περιβάλλοντος, αλλά κυρίως για το τότε θέμα που είπα, έγινε κακοποίηση της δημοκρατίας μέσα εδώ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, τελείωσε η προεμβρησία.